Τι θέλει ο Μάξικ? Μάξικ. Τι θέλεις? Τι θέλει ο Μάξικ? Είστε απαιτητικοί, εξαντλητικά αυστηροί απάνθρωποι. Εμένα μου φαίνεστε λες και είμαι αντικείμενο του γραφείου σας. Λες και είμαι πολυποθήκη, όχι άνθρωπος. Εγώ. Ναι, εσείς. 3 χρόνια μαζί σας, μόνο κριτική για παράλογες απαιτήσεις. Ούτε μια άδεια να παντρεύτηκατε μου δώσατε. Όχι, δεν μπορεί. Μπορεί και παραπορεί. Είναι δυνατόν να είμαι τόσο απέσιος άνθρωπος? Αν είμαι έτσι, τότε να ζητήσω συγγνώμη. Πώς μπορώ όμως να ζητήσω συγγνώμη για κάτι που δεν θυμάμαι? Η Λιδία είναι φανερά αναστατωμένη μετά τις αποκαλύψεις της Μαρίας σχετικά με την προσωπικότητά της και 2 ώρες αργότερα επιστρέφει στο σπίτι της Μάγδας και μοιράζεται μαζί της όσα έχουν συμβεί από το πρωί. Ρε Μάγδα, ήμουν αλήθεια τόσο σκληρά. Απλά είσαι λίγο σκληρή όταν πρόκειται για δουλειά. Ναι, αλλά πόσο σκληρή? Όσο χρειάζεται για να αντέξει μια γυναίκα σε ένα τέτοιο χώρο. Δεν είναι κακό να είσαι καλή στη δουλειά σου. Μην είσαι τόσο αυστηρή με τον εαυτό σου. Δεν γίνεται να είμαστε μόνο με τους άλλους. Δεν είναι δίκαιο. Να σε αφήσει κάποιο. Να μείνεις εκεί, έτσι. Κάνει λάθος. Τι κάνεις εκεί? Θα πάρω τον Μιχάλη. Από όταν έφυγα από την εταιρεία του Μιχάλη σκέφτομαι. Μετά από όλο αυτό το περιστατικό με τη Μαρία, νιώθω ότι ήμουν πολύ αυστηρή μαζί του. Μπορεί και άλλοι. Δεν θέλω να είμαι έτσι. Θα νιώσω καλύτερα αν τουλάχιστον ακούσω τι έχει να πει. Η Λιδία αποφασίζει να απαντήσει στις σχεδόν καθημερινές προσπάθειες του Μιχάλη να επικοινωνήσει μαζί της και την επόμενη μέρα συναντιούνται κάπου έξω προκειμένου να μιλήσουν οι δυο τους. Αυτό εδώ νομίζω το θέλεις. Ναι, σε ευχαριστώ. Έλα Μάξικ. Έλα Μάξικ. Έλα αγόρι μου. Ντρέπομαι πάρα πολύ. Τι έχεις μωρό μου, τι έχεις? Δεν χρειάζεται να ζητάς συγγνώμη. Τι θες? Δεν ήταν η πρώτη. Γιατί κάτσεις έτσι, τι θέλεις τώρα? Όχι, δεν ήταν. Πες μου, τι θες? Τηλέφωνο Λιδία. Θα προτιμούσε να έχουμε βρεθεί σπίτι και να έχει φέρει και τα πράγματά της μαζί. Αλλά δεν είναι. Κουραστικές. Και πρέπει να το σεβαστώ για να το καταλάβω. Πώς μπορεί να είμαι τέτοιος άνθρωπος? Ακόμα δεν μπορώ να το χωνέψω. Είχες και οι ιδιαιτερότητες σου, δεν είναι κάτι. Εντάξει, δεν χρειάζεται να είσαι τόσο ευγενικός. Ήμουν Τουλού. απέσιο, πες το. Δεν ήσουν πάντα έτσι. Δηλαδή, Κουραστικές. Εντάξει, δεν ξέρω πώς να σου το πω, δεν μου είναι εύκολο. ειλικρίνεια, Μιχάλη, σε παρακαλώ. Πριν από 3 χρόνια ήταν να κάνουμε ένα παιδί. Ένα κοριτσάκι.